Βίντεο νούμερο 2, εδώ από το δρόμο με τα Πρεζόνια. Όπως βλέπετε, μέσα στη βρώμα είναι, τη δυσοδεία. Δεν μπορείς να έρθεις εδώ. Όπως είδατε με διέκοψαν. Άρχισαν να φωνάζουν όχι όχι, και αυτοί που φωνάζαν όχι όχι είναι και αλλοδαποί, παρακαλώ. Δηλαδή ήρθε ο αλλοδαπός να μου πει εμένα τι θα κάνω στην πατρίδα μου. Βλέπετε εδώ είναι γεμάτο. Αργότερα θα έχει γεμίσει ξαπλωμένα Πρεζόνια. Είναι ακριβώς πίσω από το ΣΕ, το βλέπετε. Εδώ είναι μόνο αυτή η κυριούλα που δεν νομίζω να με ενοχλήσει. Βλέπετε τη βρώμα που επικρατεί κάτω. Δυστυχώς είναι άνθρωποι άρρωστοι που δεν καταλαβαίνουν. Άλλοι έχουν και σκηνές, όπως βλέπετε. Αλλά ήθελα να σας τα δείξω επειδή μου τα ζητήσατε. Δείξτε μας κάποια σημάδια. Εδώ μάλιστα ο συγκεκριμένος είναι ένας ανάπηρος που τον έχω δει κάποιες φορές, και όταν μπορούσα του πήρα ένα νεράκι, του πήρα μια τυρόπιτα. Βλέπετε και το αναπηρικό καροτσάκι και όλη τη βρώμα που επικρατεί εδώ και τη δυσοδεία. Τώρα είναι από την άλλη μεριά τα Πρεζόνια, δεξιά είναι αστυνομικοί και τους καμαρώνουν. Θα μου πεις και τι να κάνεις. Εντάξει, θα μπορούσαν να βρουν ένα χώρο να μπουν όλοι αυτοί. Κοιτάξτε εδώ τη βρώμα και τη δυσοδεία που υπάρχει, που κυριαρχεί μέχρι κάτω. Δεν θα πάω πιο εκεί, γιατί σας πληροφορώ ότι κάποιοι είναι επικίνδυνοι και έχουν κάποιο είδους μαχαίρια πάνω τους, που τα έχουν φτιάξει μόνοι τους, και μου έχει τύχει αυτό, γι' αυτό σας το λέω. Λοιπόν, φεύγω λοιπόν από εδώ. Ήθελα να σας το δείξω, το ζητήσατε μάλλον να σας το δείξω, και σας το δείχνω τι επικρατεί σε κάποια μέρη της Αθήνας.